Η εταιρεία Automoto Space Club Δέλτα Παπαδόπουλος Ε Πολυχρονίου Όμικρον Ε δραστηριοποιείται στον χώρο του μικρού οχήματος με εξειδίκευση στο αυτοκίνητο Smart. Με πάνω από 10 χρόνια εμπειρίας στις πωλήσεις και στην τεχνική υποστήριξη, κάθετη μονάδα επισκευής οχημάτων Smart και με όλη την γκάμα ανταλλακτικών. Μπορούμε και παρέχουμε γραπτές εγγυήσεις για όλα τα αυτοκίνητα Smart που πουλάμε. Σας παρουσιάζω ένα μοναδικό αυτοκίνητο Smart φορτού Passion με κινητήρα βενζινοκίνητο 600 κυβικών, 54 ύπους, χρώματος ροζ, συλλεκτικό κομμάτι με ροζ ταπετσαρία. Με μόλις 2,5 μέτρα μήκος, το Smart είναι το καλύτερο αυτοκίνητο μετακίνησης στην πόλη και όχι μόνο, και με εύκολο παρκάρισμα. Παρέχει παθητική ασφάλεια με το μοναδικό χαλίπτενο κλωβό ασφαλείας τρίτιων στον κόσμο. Βασικός εξοπλισμός: ABS, ESP, 2 αρρωστοί, air condition, immobilizer, κεντρικό κλείδωμα με τηλεκυρισμό, ηλεκτρικά παράθυρα οδηγού συνοδηγού, αυτόματο και ασυνδυατό κυβότιο ταχυτήτων, ζάντες αλουμινίου 6 ακτινών και γυάλινη με πανοραμική οροφή. Το κάνετε τώρα δικό σας μόνο με 7.000 ευρώ και με γραπτή εγγύηση από την εταιρεία Automoto Space Club.